Τίποτα αυτός. Εκεί. Σιγά ρε, με σακάτεψες. Εντάξει ρε, πώς κάνεις έτσι. Εγώ είπα να παίξω λίγο βιολίνα σε να νουρίσω. Κάτω από εδώ. Αχ ρε Πέτρο, είμαστε πολύ άτυχοι. Μόνο άτυχη ρε Παύλο, πάρα πολύ άτυχη. Γενικά εγώ από μικρός ήμουν πολύ άτυχος. Να φανταστείς, σε ηλικία 6 χρονών είχα ένα ψεύτικο αλογάκι και μου ψόφισε. Τι με κοιτάς ρε, πού είναι το παράξενο? Πιάστηκα. Να είχαμε ρε εσύ λεφτά να πηγαίναμε σε κανένα ξενοδοχείο. Ξενοδοχείο, άσε ρε μακριά, δεν τα μπορώ εγώ τα ξενοδοχεία. Γιατί? Τι γιατί? Καταρχήν δεν μπορείς να έχεις προσωπική ζωή. Όπου και να πας παρακολουθείς. Τι εννοείς? Τι εννοώ? Έχω πάει να μείνω μια φορά σε ένα τέτοιο ξενοδοχείο. Είμαι στον πρώτο όροφο, περπατάω στο διάδρομο και βλέπω μια ταμπελίτσα, είστε εδώ. Ανεβαίνω στο δεύτερο όροφο, περπατάω κανονικά, άλλη ταμπελίτσα, είστε εδώ. Κάνω ένα ελιγμό απότομο, έτσι, τους ξεφύγω, κατεβαίνω κάτι σκαλιά, άλλη ταμπελίτσα, είστε εδώ. Καλά ρε, λέω από μέσα. Πού ξέρουν αυτοί ανα πάσα στιγμή που είμαι εγώ? Από τότε μακριά, μακριά. Άσε που δεν μπόρεσα να καταλάβω ένα πράγμα σε εκείνο το ξενοδοχείο. Ποιο? Πώς μπορούσαν και έτρωγαν πρωινό τόσες πολλές ώρες? Τι εννοείς? Τι εννοώ ρε, είχε μια ταμπελίτσα που έγραφε πρωινό από τις 7 μέχρι τις 11. Πήγα κι εγώ στις 7 και άρχισα να τρώω. Και στις 9 είχα χορτάσει. Ναι, κοιτά ρε, πού είναι το παράξενο ρε, λέω ρε, να είμαστε για κάπου ανθρώποι ρε. Αυτά που λένε με το φύλλο μου το σταμάτη.